Torchwood είναι οι γαμιάδες του 21ου αιώνα. Σκοπός τους είναι να βάλουν δάχτυλο σε όσες περισσότερες κολοτριπίδες μπορούν. Με ειδικά εργαλεία κάνουν εξκαφές και σχολούν σε εξωγήινα κολαράκια. Οι πρωταγωνιστές μας. Κάπτεν Τζακ ή αλλιώς Παναγής. Γκουέν ή το χαϊδευτικό της Κυραγιώργαινα. Η Άντρε Παλιοπούστρα. Όγουεν ο γιατρός παρέας και καλός κολονοσκοπήσεις. Και το ασκημόπαπο από το Σίκο. Αυτοί οι 5 εξωγηνογαμιστροσχίστες είναι οι Torchwood. Λοιπόν, καμημένα, θέλω να μάθω ποιος μπήκε με το account μου χθες. Λόγιαρα σήμερα το πρωί και ήμουν νεκρή. Ξέρετε ρε ανεγκέφαλα πόσο θα μου κοστίσουν τα repair. Λοιπόν, ακούω. Ποιος το έκανε? Εγώ δεν ξέρω το κωδικό του account σου. Ούτε εγώ. Δηλαδή... Καταλάβαμε. Μια και το έπαιρε κουβέντα. Δεν βγάζουμε τον άλλο την αποτοξίνωση. Α, ναι, το ξεχάσαμε. Ένα μήνα είναι εκεί μέσα. Νάτος, νάτος. Κοίτα πως έγινε το πολύ Lineage. Μίκρινε το πουλί του. Ω, 2 νταγκεράδες με κάρμα. Βγάλτε τον έξω γιατί πρέπει να με ξεζουμίσει το βράδυ. Πω, πολύ lag εδώ μέσα. Α, καλά, αυτά έχει χάσει τελείως. Νομίζεις πως παίζουμε Lineage. Αισθάνεσαι καλά. Κοίτα πως έγινε το πουλί σου. Πήρες και 30 κιλά. Θα σε γαμίσω μετά εσένα. Οπ! Τι έχουμε εδώ? Για έλα εδώ, για έλα εδώ. Τρυφερό κολαράκι. Μην τολμήσεις να βάλεις χέρι πάνω μου. Θα σε γαμίσω. Όπως σε γάμισα στο Lineage. Διπλό μίσμο η γαμιόλα. Ας πολεμήσουμε λοιπόν. Θα είμαι ο Νίτς Κίνγκ. Όπα, όχι, αυτό είναι στο WoW. Πάει κρίκ. Είμαι μεγαλύτερο level. Άμα σε πιάσω, θα σου πώσω την κρατόβεργά μου στον κόλο. Ας το κάτω αυτό. Άσε κάτω το potion. Είναι άδικο. Κάτω. Έχω epic gun. Δεν πανάχεις και έπειτα αρχίδια. Είμαι έγκυος, γεννάω. Καριόλα, άμα σε πιάσω... Στην πάντα παλιογέι. Αλτ! Ήρθε να μας πάρει κλιπά. Όχι, θέλει να το σκάσει πουτάνα. Άνοιξε. Τώρα, δώσε μου το potion. Όχι! Τη γαμίσαμε. Είστε καλά, είστε καλά, είστε καλά. Όχι. Όχι. Και είχε πολύ χαμηλό drop rate.